εξετάσει το θέμα του ορθού τρόπου αγώνα όταν κάποιος αδικείται και εν προκειμένου αν κατά πόσο είναι σωστή αυτή η μέθοδος κατάληψης τρόπος αγώνα, όπως λέγεται από πολλούς. Ήθελα να παρατηρήσω ότι από το αντιφάσεων αυτών μέχρι στιγμής δεν έχει απαντήσει ούτε ένας. Όχι στο σύνολο, αλλά ούτε σε μία από τις 7 αντιφάσεις που οποίες επισημάνθηκαν. Το οποίο αυτό το γεγονός θεωρείται το λιγότερο αναμπρία. Επειδή πολλοί μιλούν για δικαιοσύνη και ότι αδικούμαστε και πρέπει να απονεμηθεί δικαιοσύνη, θέλω να σας πω μια ιστορία σχετικά με τη βία και την ανθρώπινη δικαιοσύνη. Κύριε Τράγωνο. Ήταν κάποτε ένας άνθρωπος, ο οποίος, ενώ πίστευε ακράδαντα στην ύπαρξη και την αγαθότητα του Θεού, Κάνει γρήγορα. δεν μπορούσε να καταλάβει πώς είναι δυνατόν να υπάρχει τόσο πολλή αδικία και πόνο στον κόσμο. Και έκανε λοιπόν κάθε μέρα αυτή την προσευχή. Λέει, Θεέ μου, σε παρακαλώ, ανέρωσε μου πώς είναι δυνατόν, ενώ ξέρω ότι είσαι αγαθός, να υπάρχει τόσο πολλή αδικία και πόνο στον κόσμο. Μετά λοιπόν από αρκετές μέρες που έκανε την ίδια προσευχή, του εμφανίστηκε ένας άγγελος Κυρίου και του είπε, τον μετέφερε αοράτος σε έναν υπαίθριο τόπο, τον ανέβασε πάνω σε ένα δέντρο, όπου κάτω υπήρχε μια φυσική πηγή με νερό και του είπε, σήμερα θα απαντηθούν όλα τα ερωτήματά σου. Κάτσε εδώ και εσύ μπορείς να μπλέξεις, κανένας όμως δεν θα σε βλέπει και θα δεις τι πρόκειται να γίνει. Βλέπει λοιπόν έναν άνθρωπο ο οποίος έρχεται στην πηγή και πίνει νερό. Καθώς όμως πίνει, του πέφτει το πορτοφόλι. Δεν το αντιλαμβάνεται και φεύγει. Έρχεται μετά και ένας δεύτερος. Πίνει νερό, βλέπει το πορτοφόλι, το ανοίγει, βλέπει ότι είχε μέσα αρκετά χρήματα, κοιτάει δεξιά-αριστερά, δεν βλέπει κανέναν, το παίρνει και φεύγει. Έρχεται μετά και ένας τρίτος και κάθεται στην πηγή να πει νερό. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν, μ' αρέσουν οι εκφράσεις στο Αρβανιτάκι πάντως. Και του λέει, μ' αρέσουν οι εκφράσεις στο Αρβανιτάκι πάντως, που είναι δίπλα του. Ήμουν εδώ και έπινα νερό και μου έπεσε. Του απαντάει ο άλλος ειλικρινός, του λέει δεν είδα τίποτα. Του λέει έλα, άστα αυτά, εσύ το πήρες, το ξέρω. Δώσε μου γρήγορα για να το πήρα από το πήρες, κάναμε τα χέρια και έτσι όπως αρχίζουν να παλεύουμε. Τίποτα, πρώτη φορά. Και χτυπάει το κεφάλι του στο μάρμαρο της πηγής και μένει επιτόπου. Οπότε, χωρίς να πάρει βέβαια ούτε το πορτοφόλι του και με έναν νεκρό στα πόδια του, φεύγει και ο πρώτος λυπημένος για να τον δούμε στην τροπή. Και τότε, αφού συνέβησαν αυτά, εμφανίζεται πάλι ο άγγελος στον άνθρωπο και για να συζητήσει μαζί του. Και του λέει ο άνθρωπος, του λέει καλά, λέει, σήμερα ήταν που θα καταλάβαινα λέει, τη δικαιοσύνη, αλλά λέει δεν κατάλαβα τίποτα. Εδώ λέει αυτός που δεν έφταιγε, πέθανε, ο απάνω αυτός έκανε το πορτοφόλι του, ο βλέπεις δεν διάφηκε ποτέ τίποτα, δεν είναι δικαιοσύνη λέει, δεν υπάρχει το κόσμο, δεν κατάλαβε μόνο τίποτα. Και του λέει, άκου να σου πω, λέει, ποια είναι η μυστική θεία δικαιοσύνη που οι άνθρωποι δεν μπορούν να καταλάβουν. Ο πρώτος ήταν λέει ένας άνθρωπος πολύ πλούσιος, ο οποίος είχε φτιάξει την περιουσία του πίνοντας το αίμα με άλλων ανθρώπων, εκμεταλλευόμενος τους άλλους ανθρώπους. Και μόλις θα κάνει αυτό το φόνο, έστω και κατά λάθος, θα συγκλονιστεί για πρώτη φορά η ψυχή του, θα αναζητήσει τον Θεό, θα μετανοήσει, θα μοιράσει την περιουσία του στους φτωχούς και θα σωθεί. Αυτή είναι η ιστορία του πρώτου. Ο δεύτερος ήταν ένας καλός άνθρωπος του Θεού, ο οποίος βρισκόταν σε μια οικονομική ανάγκη και είχε ζητήσει βοήθεια από τον Θεό και του έστειλε αυτό το πορτοφόλι.
Τώρα, και ο τρίτος ήταν ένας ο οποίος όλη τη ζωή ήταν ληστής. Και βρισκόταν στο τέλος του και είχε μετανοήσει, είχε εξομολογηθεί, είχε κοινωνήσει, ζούσε εκκλησιαστική ζωή, μετανοώντας για όλα τα μαθήματα. Και το μόνο το οποίο δεν μπορούσε να φύγει από το βάρος από πάνω του είναι ότι σε μία ληστεία είχε διαπράξει ένα φόνο. Και παρακαλούσε τον Θεό αν μπορεί να του δώσει έναν τρόπο να ξεπληρώσει και την αμαρτία αυτή. Οπότε, με τον άδικο φόνο τον οποίο υπέστη στο τέλος της ζωής του, ξεπληρώνει και την τελευταία αμαρτία της ζωής του και πάει στο παράδεισο. Τελειώνει η ιστορία, τελειώνει το βίντεο. Αυτή είναι λοιπόν η μυστική θεία δικαιοσύνη πίσω από όλα τα πράγματα. Άρα υπάρχει και τώρα. Λοιπόν, θα έχετε ακούσει και στις σύγχρονες κοσμολογικές θεωρίες ότι πίσω από τις τρεις διαστάσεις του ουρανού σύμπαντος, αν και 4 θα βάλει στον χρόνο, υπάρχουν 6 υπερσυμπιεσμένες διαστάσεις παρήτητας. Λοιπόν, σε αυτές τις 6 υπερσυμπιεσμένες διαστάσεις, εντάξει, εντάξει, λοιπόν, σε αυτές κινείται ο Θεός. Όλοι οι άλλοι λοιπόν δεν καταλαβαίνεις τίποτα, αλλά αυτός είναι από πάνω σου. Λοιπόν, και οι φύλακες άγγελοι είναι από πάνω μας, και οι δαίμονες από πάνω. Λοιπόν, γι' αυτό λοιπόν, επειδή η δικαιοσύνη δεν απονέμεται με ανθρώπινο τρόπο, όπως νομίζουν οι περισσότεροι, αλλά με θεία δικαιοσύνη, η θεία δικαιοσύνη δεν αποκτάται με το ανθρώπινο θέλημα, αλλά με την υπακοή στο θέλημα του Θεού, που είναι προσευχή, νηστεία, εκκλησιασμός, εξομολόγηση και θεία κοινωνία.